Καλησπέρα, παιδιά, και σας λέω από τώρα ότι είναι το πιο σημαντικό βίντεο που έχουμε κάνει, γιατί θα δείτε μία αλλαγή η οποία τα αλλάζει κυριολεκτικά όλα. Έχουμε να αναλύσουμε το τεράστιο μας update που έγινε χθες και έχουμε και news τι γίνεται τελικά με τον Donald Master, τον CEO της Epic Games που έφυγε. Γίνεται χαμός, άρα μην πάτε πουθενά, σπάσετε το like στο βίντεο όλοι, μην το ξεχάσετε. Μαζί και subscribe εδώ για να είστε με την παρέα και να μην χάνετε Fortnite news. Εννοείται και στο item shop κάτω δεξιά έχετε τον κωδικό μου Χατζάκο7 στο Atom Shop, γιατί έτσι μπαίνετε και στα επόμενα giveaways κάνοντας like, subscribe και spam το epic name σας κάτω στα comments. Και χωρίς καθυστερήσεις πάμε να κάνουμε μια πολύ πολύ γρήγορη ανακεφαλαίωση για το τι αλλαγές είχαμε με το χθεσινό τεράστιο update, το οποίο ήταν το 26,10 update, ήταν ένα My Hero Academia update θα το έλεγα έτσι. Και πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με όλα τα όπλα και γενικότερα όλες τις αλλαγές που είχαμε χθες πολύ πολύ γρήγορα να δούμε τι είχαμε. Και αρχικά λοιπόν θα ξεκινήσουμε από το νέο μύθικο όπλο το οποίο είχαμε χθες και είναι το νέο το Rocky Size Goal, που ουσιαστικά αν το ρίξεις κάτω σχηματίζεται ένα στίχος από πάγο και ουσιαστικά προστατεύεις από τα πάντα. Δεν μπορείς να σε βαρέσει ή να σου κάνουν οτιδήποτε τίποτα οι αντιπάλοι. Και αν το ρίξετε αυτό και είναι κάποιος αντιπάλος κοντά, θα του δημιουργήσει Ice Fit και θα γίνουν και knocked back οι αντιπάλοι. Άρα έτσι είναι ένα δυνατό item. Μαζί με αυτό επέστρεψαν και όλα τα All Might Supply Drops, όπου αν βρείτε αυτά τα Supply Drops θα πάρετε και τα δύο Mythics, το Deku's Mask όπου μπήκε ξανά στο παιχνίδι και το Todoroki Size Goal, και μαζί με αυτό σας δίνει και πάρα πολύ loot και healings. Μετά έχουμε και την επιστροφή του Deku's Mask όπου σας είπα, που ουσιαστικά είναι αυτή η δύναμη με τον ανεμοστρόβιλο, είναι ένα αρκετά καταστροφικό item και μπορείτε να κάνετε μέχρι και one shot kills, αρκετά ας το πούμε δυνατό Mythic. Τέλος έχουμε και κάποια challenges όπου αν τα κάνετε σας δίνουν πάρα μα πάρα πολλά XP και είναι challenges για τα My Hero Academia, και έχουμε και τα νέα My Hero skins όπου μπήκανε με αυτό το update και τα βλέπετε εδώ πίσω πως είναι τα skins, αρκετά ωραία θα έλεγα. Μαζί με αυτό είχαμε και την πίτσα η οποία επέστρεψε ως ένα νέο item, άρα pizza is back, έχει μέσα 9 κομμάτια και κάθε κομμάτι της πίτσας θα δίνει 25 silk white, άρα έτσι είναι αρκετά ωραίο healing. Και στην θέση του έφυγε το slap juice, ας πούμε αυτός ο μικρός χυμός πλέον δεν υπάρχει στο παιχνίδι, έφυγε ουσιαστικά και αντικατέστησε την πίτσα. Τέλος έχουμε και δύο νέα augments, έχουμε το game dam που ουσιαστικά αν πάρετε αυτό το νέο augment σας δίνει πίτσα και chucks plus, και τέλος έχουμε και το recluse smg reload reality augment όπου αν το πάρετε αυτό θα κάνετε πιο γρήγορα reload τα SMGs. Τέλος έχουμε και όλα τα chapter 4 season 4 super styles levels τα οποία μπήκαν χθες με το update και ουσιαστικά είναι extra styles για όλα τα skins του battle pass και μπορείτε να τα πάρετε όλα φτάνοντας level 200. Αρκετά ωραία super level styles και πραγματικά θέλω να πάρω όλα, είναι πραγματικά απίστευτα styles. Τέλος έχουμε και τα competitive notes που ουσιαστικά μας λέει ότι τα ice gold, το Deku's Mask και το Might Supply Drop δεν θα είναι σε κανένα Fortnite tournament, και είχαμε και τα bug fixes τα οποία τα είπαμε χθες και έφτιαξαν πάρα μα πάρα πολλά σημαντικά bugs του παιχνιδιού. Και αυτές λοιπόν ήταν όλες οι τρελές αλλαγές που είχαμε από το χθεσινό 26,10 update, το My Hero Academia update. Ήταν λίγο χλιαρό update θα έλεγα, με λίγες αλλαγές, αλλά σίγουρα αν είσαι fan του My Hero Academia θα σου άρεσε πάρα πολύ αυτό το update. Και είχαμε και ένα hot fix update την προηγούμενη εβδομάδα που άλλαξε πάρα πολλά πράγματα, άρα πιστεύω ότι με τα updates είμαστε μια χαρά, είμαστε καλυμμένοι μέχρι τώρα. Και πάμε λοιπόν τώρα και στο επόμενο μας θέμα που αφορά τον Donald Master, τον CEO της Epic Games, που σας αφορά πάρα μα πάρα πολύ. Και όπως είχαμε πει, ο Master θα φύγει από την Epic Games, θα αφήσει και το Fortnite και όλη την εταιρεία με την Epic Games μετά από 25 χρόνια και θα φύγει από την εταιρεία τέλος Σεπτεμβρίου. Και όπως είχαμε δει κιόλας και είχαμε πει, αυτό είναι κυριολεκτικά ένα τέλος μιας εποχής, γιατί για όσους δεν ξέρουν, ο Donald Master είναι ας το πούμε ο βασικός εγκέφαλος του Fortnite, όπου έφτιαχνε ας το πούμε όλο το παιχνίδι, κυρίως το creative, αλλά έτσι οργάνωνε λίγο τα events, τα spoils, γενικότερα τα αναλύσαμε και στο προηγούμενο βίντεο, σας προτείνω να το δείτε. Και το Fortnite έχει βρει τον αντικαταστάτη κιόλας του Donald Master και θα είναι ο I'm Charlie Wayne. Ουσιαστικά αυτός τώρα θα είναι πλέον ο νέος CEO της Epic Games και κυρίως του Fortnite. Και έχω να πω πως τον είδα, φαίνεται
γίνεται αρκετά καλός και βλέπετε κιόλας και την καριέρα του, τι έχει κάνει μέχρι τώρα από τον Hypex και ουσιαστικά ήταν σε πάρα πολλά παιχνίδια director, όπως την Riot Games, στο League of Legends, σχεδίασε τον Kratos για την Sony, για τον God of War, δούλεψε στον God of War 1 και 2 και πολλά άλλα, όπως λέει εδώ και ο Hypex, είναι διευθυντής οπτικής ανάπτυξης στην Sony και μαζί με αυτό είναι και συνιδρυτής επικεφαλής οπτικής ανάπτυξης στην Marvel και έχει δουλέψει, λέει, για την ταινία Thor, The Avengers, Captain America και πάρα μα πάρα πολλές άλλες ταινίες, αλλά και σε εταιρείες τεράστιες με παιχνίδια όπως την Riot και πάρα μα πάρα πολλές άλλες εταιρείες. Και πραγματικά έχω να πω ότι είναι ή τουλάχιστον φαίνεται μια πάρα πολύ καλή επιλογή από την Epic Games, φαίνεται να είναι πάρα πολύ έξυπνος άνθρωπος, τουλάχιστον αυτό δείχνει και το θετικό από τις απαντήσεις που έχει αυτό το tweet, όλοι είναι ευχαριστημένοι, όλοι είναι χαρούμενοι και γενικότερα φέρνει θετικά vibes αυτός ο άνθρωπος τώρα που θα είναι μέσα, ας το πούμε, στην εταιρεία της Epic Games και κυρίως του Fortnite. Θέλω να μου πείτε και εσείς κάτω στα σχόλια τις γνώμες σας, αλλά να ξέρετε, φαίνεται μέχρι τώρα πολύ έξυπνος αυτός ο άνθρωπος και νομίζω ότι έτσι θα κάνει μεγάλη πρόοδο και θα φτιάξει αρκετά ωραία το παιχνίδι το Fortnite. Άρα να ξέρετε ότι πλέον αυτός εδώ είναι ο νέος CEO του Fortnite και είναι ο αντικαταστάτης του Donald Mustard. Και αφού λοιπόν τελειώσαμε και με το δεύτερο θέμα μας, πάμε στο τελευταίο και πιο σημαντικό θέμα, όπου είναι μία αλλαγή στο παιχνίδι που κυριολεκτικά θα φέρει τα άνω κάτω, είναι και αρνητική αλλά και θετική. Θα τα δούμε όλα τώρα, αλλά να ξέρετε ότι κυριολεκτικά αλλάζει όλο το παιχνίδι. Και όπως βλέπετε, αυτή η αλλαγή θα σας την φανερώσω τώρα και είναι το νέο Game UI που θα έχουμε μέσα στο παιχνίδι και κυριολεκτικά αλλάζει όλο το παιχνίδι, όλο το lobby. Και αυτό λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ, θα είναι το νέο μας lobby UI, το βλέπετε εδώ πέρα και ουσιαστικά τα έχουν αλλάξει όλα. Έχει γίνει, ας το πούμε, μια ανακατεύθυνση πάνω στο lobby. Έχουν πάει ουσιαστικά όλα τα πράγματα από την δεξιά μεριά προς την αριστερή και από την αριστερή στην δεξιά. Έχει γίνει μια, ας το πούμε, ανακατεύθυνση. Μαζί με αυτό που βλέπετε πάνω, έχουν αλλάξει και οι καρτέλες με το Play, το Battle Pass, το Shop. Έχουν αλλάξει γενικότερα όλα. Έχει αλλάξει το εικονίδιο του παίχτη στην δεξιά μεριά, ακόμα και τα V-Bucks έχουν αλλάξει και γενικότερα, όπως βλέπετε, έχει αλλάξει όλο το lobby, τα challenges, το play button για να μπούμε game, έχουν αλλάξει όλα. Και εννοείται ότι αυτή η αλλαγή έχει φέρει αρνητικά σχόλια, γιατί όπως βλέπετε εδώ και από comments κάτω από το Twitter αυτού του δημιουργού, όλα τα σχόλια είναι αρνητικά και όλος ο κόσμος λέει ότι αυτό το UI ίσως είναι ένα από τα χειρότερα UIs που είχαμε ever στο Fortnite. Γιατί, ας το δούμε, είναι μια τεράστια αλλαγή, αλλάζει όλα τα πράγματα και τα κάνει λίγο χειρότερα, αλήθεια είναι. Δεν μου αρέσει ούτε με αυτό το UI καθόλου, φαίνεται να είναι πολύ μπερδεμένα όλα και γενικότερα δεν θυμίζει lobby για το Fortnite. Έχει αλλάξει και η ονομασία του shop πάνω. Πλέον θα λέγεται shop αντί για items, που λεγόταν εδώ και 5 χρόνια σχεδόν. Και γενικότερα έχουν αλλάξει όλα τα XP, τα levels και από τα σχόλια, όπως βλέπετε, είναι αρνητικά όλα και προτιμούν όλοι αυτό το UI που έχουμε τώρα. Θέλω να μου πείτε κάτω στα σχόλια και εσείς τις αντιδράσεις σας, άμα σας αρέσει, άμα δεν σας αρέσει, για να δω κι εγώ αν σας αρέσει. Προσωπικά εμένα δεν μου αρέσει αυτή η αλλαγή, έχω να πω, γιατί δεν συνηθίζουμε να έχουμε και τέτοιες τεράστιες αλλαγές στο παιχνίδι, αλλά και δεν μου αρέσει αυτό το design. Είναι αρκετά κακό, θα έλεγα. Και αυτή η αλλαγή έχουμε λήξει ότι θα έρθει στην επόμενη season 5 ή στο chapter 5, μέσα στο chapter 5. Άρα δεν θα έρθει σε αυτήν την season, θα έρθει αργότερα στο μέλλον του Fortnite. Και αυτό λοιπόν ήταν και το βιντεάκι μας για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε, μιλήσαμε για πάρα πάρα πολύ σημαντικά πραγματάκια, για μια αλλαγή που κυριολεκτικά αλλάζει όλα, το update μας για τον Donald Master και τον αντικαταστάτη του, έγινε χαμός. Πριν φύγετε, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like στο βίντεο όλοι, μαζί και subscribe καινούργιοι για να είστε εδώ με την παρέα και να μην χάνετε κανένα βιντεάκι και στριμάκι. Και μαζί με αυτό έχετε και στο άτομο μισό κάτω δεξιά, support και το Χατζάκο 7, με υποστηρίζετε εντελώς δώραν και μπαίνετε και στα επόμενα giveaways και tournaments που θα κάνουμε στο κανάλι. Καλή συνέχεια σε όλους και εμείς θα τα πούμε πολύ πολύ σύντομα με επόμενα βιντεάκια και στριμάκια.